Απόλυτη επιτυχία αναβίωσε για μία ακόμη χρονιά στην τοπική κοινότητα Πελεκάνου του Δήμου Βοήου το έθιμο του Δράκου. Μπροστάρησε ο Λαογραφικός Σύλλογος Πελεκάνου που και φέτος διοργάνωσε τη μεγάλη αυτή γιορτή, τηρώντας πιστά την παράδοση, τα ήθη και τα έθιμα της περιοχής. Τελειώνοντας το θέρο, κάνανε ένα συμβολικό σταυρό για να λεχτούν τα σπαρτά για το καλό της οδιάς. Βασικά αυτό ήταν. Και μετά κάνανε και το σαραλί, εφόσον τελειώνανε το θέρο. Τα αγροτικές δουλειές κάνανε το σαραλί για να ξεκουραστούν και να φάνε η οικογένεια μετά από την σοδιά. Και μετά θα παρουσιάσουμε απόψε και την περπερούνα. Η περπερούνα είναι ένα έθιμο το οποίο το κάνανε οι αγρότες όταν ήταν ανομβρία. Για να βρέξει. Δίνανε ένα κοριτσάκι με κλαδιά, με λουλούδια και το περιφέρανε και κράταγε το κοριτσάκι μία εικόνα. Συνήθως του προφήτη Ηλία εικόνα κρατούσε και ο παπάς και κάνανε λιτανία και τραγουδούσανε περπερούνα περπατή για να βρέξει, για να γίνουν τα σπαρτά. Ρίξε Θεέ μου μια βροχή καλή βροχή, μια βροχή καλή βροχή, μια βροχή μια σιγανή. Ντυμένες με παραδοσιακές στολές, οι γυναίκες του συλλόγου αλλά και παιδιά του χωριού που συμμετείχαν με χαρά αναπαρέστησαν το έθιμο του αλωνισμού. Πάντα ο Σύλλογος να κρατά τα ήθη και έθιμα του Πελεκάνου και της περιοχής. Αξίζουν θερμά συγχαρητήρια στην Πρόεδρο, στο Διοικητικό Συμβούλιο και στους κατοίκους του Πελεκάνου. Ως για το Δράκο, υπάρχουν πολλές ιστορίες που έχει γίνει ο Δράκος. Μία ιστορία είναι ότι τελείωνε η τυράννια του κόσμου και περίμεναν τον Δράκο για να χαρούν το τέλος. Διότι έπαιρναν εντολή από τις πεθερές πότε θα γεννήσουν. Και τότε τους έλεγαν τελειώσαμε, μπορείτε να γεννήσετε. Διότι θα χασομερούσαν και δεν θα μπορούσαν να βγάλουν τον Δράκο τον όργο πέρα. Όσο για να μάθετε ποιος είναι ο όργος, το ξέρουν οι παλιοί, είναι να τον μάθουν. Ήταν μια γραμμή σιτάρ που θέλει ο καθένας. Τον βγάζαν, απ' τη ρίζα τον βγάζαν και τον Δράκο έφτιαχναν και τραγουδούσαν με λουλούδια τους τολνούσαν. Σιταράκια η μάνα μας, σιταράκια ευλογημένα, ανεβαίνει μου, όλοι θεά παιδιά, ασούν να γίνω Οι γυναίκες του Πελεκάνου προσέφεραν στους παρευρισκομένους που πλημμύρισαν την αυλή του πρώην Δημοτικού Σχολείου Σαραγλή το χειροποίητο παραδοσιακό γλυκό. Αξία προσοχής ήταν και τα χορευτικά που ακολούθησαν από το τμήμα του Συλλόγου, με ντόπιους και επισκέπτες να διασκεδάσουν μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες. Το χορευτικό, αυτό το τμήμα που έχω είναι από μεγάλες κυρίες, δεν είναι χορευτικό από νέα παιδάκια, εθελόντρες που τις αρέσει και θέλουν να κρατήσουν την παράδοση και δίνονται με τα παραδοσιακά. Αυτά τα ρούχα είναι που τα βάζανε οι πρόγονοι μας στα αλόνια.